Βουλιαγμένοι προχτές κασάνε κλούβες. Τσέι με κλόπ δεν ανθαμώνες τις περούκες. Πάμε βούτα κάνε σφίνα, λιμανάκια καντίνα. Σουμπαρού η μπρέζα, άουντι χαμηλωμένο τέζα. Στο λούστρο λαμαρίνα, φτερωτή πυρωμένη τουρμπίνα. Στούκες στον δρόμο και στα πεμπάτση καραντίνα. Αφαίρεση πινακίδα, μάγκα ξέρω δε φταίς. Εγώ σε είδα που να δεις τώρα και με τον ναρκωτέστ. Στο φανάρι παίζει κόντρα θανάτου και ξεκινάνε. Κόφτες πύρο βολάνε, το μητρία μπροστά. Δύο στριτάδες κάνουν σούσα δίπλα από μπατσικά. Κάτι μοντάρ, βόρ και ταύτα φαρ, κάνα το μπραφ. Με κάτι έτος στο φανάρι ψαρόζαν όλοι ρε μαν. Επίγει προσοχή, μάγκες έχουν σκοτωθεί. Ταχύτητα, ελευθερία, κρατήματα στη στροφή. Και ειδικά το μοντέρ, σκυλιασμένα βιτέι. Τρελαμένα μπαρόμετρα και ο δρόμος τερέ. Μα επίγει προσοχή, μάγκες έχουν σκοτωθεί. Ταχύτητα, ελευθερία, κρατήματα στη στροφή. Και ειδικά το μοντέρ, σκυλιασμένα βιτέι. Τρελαμένα μπαρόμετρα και ο δρόμος τερέ. Ready for war, trying to move fast. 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 Or driving by slow. 260 ήδη, οι 400 κατηγορίες πολλές. Στην μετατροπές, την νίκη παίρνει αδρεναλίνη σε μαχαίρι στροφές. Όμως η κόντρα είναι κόντρα και δεν παίρνει αναβολές. Ακούς τον Ηλία στα τρελαμένα σου χεία. Δεν παίζει μπάλα κανείς μπροστά σε τόση φαζαρία. Είναι ραπ,